Ερεύμα να κάνει την τρέφη να περάσει παράνομα σύνορα και της απόλυτης ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Για να μην σας χιλιεύει πια ο φόβος. Με λένε σαν Μάρκος. Ασθενής απειλητική και μη σύνδρας. Δεν τρώει, δεν κοιμάται, δεν μιλάει, καμία διάθεση για σεξ, σε απόγνωση, θέλει να πεθάνει. Θέλω να ζήσω. Σταμάτα αυτό το πόλεμο. Καλός είσαι. Εγώ. Χωρίς το που κάνεις. Όχι. Τράβαμε καμιά δικιά σας. Εγώ δεν πάω με μουσουλμάνους. Δεν στο πάω. Να διαφυλώνω και όλες αυτές τις φορές. Πάτερ. Εγώ είμαι μουσουλμάνος. Τι δουλειά έχω εδώ μαζί σου. Εδώ είμαι, Πάτερ. Όχι, δεν είμαι ανήσυχη. Είναι που μιμήθηκα τη διαδήλωση. Αλληλούια! Αλληλούια! Ένα δευτερόλεπτο πριν το τικ, ξέρω τι πρόκειται να συμβεί. Με πιάνει ένας πόνος στο σβέρκο και κατευθείαν του δίνω του πόνου μία και το σφαίρω από την άλλη πλευρά. Αλλά τη μέρα που μπέρδεψα τη γυναίκα μου με το καπέλο μου, εκείνη με πήγε να με δει στα αρμίατρος. Ο οποίος είπε ότι είναι οπτική αγνωσία. Σας αρέσει η μουσική? Άκουσα μουσική. Προηγουμένως. Τότε δηλαδή που φώναξα. Μουσική της χώρας σας. Η μουσική σας. Ακούγονταν σαν να έζανε κάποιος ένας συμπληρωσός πάνω στα πάγαλια του μετρό. Άνθρωποι στα παπάκια, σηκωθείτε! Η λογική εντοπίζεται στην καρδιά του παροξισμού.